Ονομάζομαι Κωνσταντίνος Βαλιάνος, εργάζομαι στην εταιρεία Καφέ Ατέρα και ο ρόλος μου είναι Green Coffee Buyer, το οποίο σημαίνει ότι ασχολούμαι με την εξέβρεση και την διασφάλιση συγκεκριμένων ποικιλιών καφέ για τα προϊόντα της εταιρείας Καφέ Ατέρα. Το πιο πρόσφατο ταξίδι που έκανα ήταν στη Γουατεμάλα, η οποία είναι μία από τις βασικές χώρες της Κεντρικής Αμερικής που παράγουν καφέ. Συγκεκριμένα η Γουατεμάλα έχει μια πολύ ιδιαίτερη γεωμορφία με πολλά ηφαίστεια, ένα πολύ γλυκό κλίμα, τροπικό, το οποίο δίνει στα φυτά του καφέ πολύ ιδιαίτερα γευστικά χαρακτηριστικά. Ένας σωστός roaster, ένας σωστός επαγγελματίας θα πρέπει ουσιαστικά να λειτουργήσει με γνώμονα το τι ζητάει το κοινό του και πώς μαζί με το κοινό του θα μπορούσε να ανεβάσει την εμπειρία. Αυτό νομίζω στοχεύουμε κι εμείς στον Τιμέλο.